Καλησπέρα μάγκες, εδώ. Πάμε για ψαροντούφεκο. Έχεις να πεις κάτι στην κάμερα? Έχουμε περπάτημα. Έχει ήλιο. Έχουμε πολύ περπάτημα, 1,5 χιλιόμετρο. Δεν είναι πολύ, αλλά με το εξοπλισμό εδώ πέρα που έχουμε είναι αρκετό. Ο καθένας έχουμε από 10 κιλά πάνω μας και έχουμε και τις μαγικές εδώ. Τέλος πάντων, μετά από λίγο πάμε κατευθείαν στο βίντεο. Εδώ πέρα 8 χιλιόμετρο. Είμαστε 8 χιλιόμετρα μέχρι στιγμής. 8 χιλιόμετρα. Εδώ πέρα χαλέσει τσάντα στον τρίο. Όλα καλά πάνε. Απευθείας πατέντα. Επιτόπ. Για κάνα 360 να σε δω λίγο. Τρελός. Crazy. Πάμε. Το 28 χιλιόμετρο. Εδώ πάμε δυνατά. Δεν πτωούμαστε με τίποτα. Ευτυχώς εδώ είναι σκαμμένο το πάτωμα και δεν βουλιάζουμε μέσα όπως πριν στην άμμο. Μάγκες. Ας πιστέψουμε τουλάχιστον το βράδυ θα φάμε. Τη δουλειά πρωί. Λέω κάτσα μυστικός. Για να μπω λίγο πιο βαθιά. Να δούμε πιο Χρυσάνας τι θα κάνει. Θα φάμε ένα ψαράκι γιατί Κατεβήκαμε λίγο πιο κάτω. Είμαστε εδώ. Είναι πρώτος. το κάνω κάθε μέρα. Μόλις φτάσαμε εδώ πέρα, είπαμε να την αράξουμε εδώ. Και τώρα που θα μπούμε, θα πάμε κολυμπώντας από εκείνη τη μεριά δεξιά και μετά όλο ίσια μέσα σε αυτό το νησάκι απέμα κάτω. Τώρα μάγκες θα πούμε. Πάμε απέναντι να δούμε τι θα γίνει.
Εδώ μάγκες μόλις βγήκαμε, κάναμε σοβαρή δουλειά, βγάλαμε 28 ψάρια, κοντά 30 και είναι όλα πολύ καλά ψάρια. Σκάρι τώρα, ιστορίες. Μάγκες, δεν βλέπουμε τίποτα. Αλλά σκάρι 12.30 το βράδυ. Ψήνουμε. Αυτά.